Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο συνδεδεμένα είναι όλα γύρω μας? Από τη μέλισσα που πετά στο μπαλκόνι μας μέχρι το τεράστιο τροπικό δάσος στον Αμαζόνιο. Σήμερα λοιπόν επισκεφτήκαμε την έκθεση Βιοποικιλότητα, όλα συνδέονται, στο Εθνικό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή. Από την πρώτη στιγμή μπήκαμε σε έναν κόσμο γεμάτο διαδραστικά εκθέματα, ολογράμματα, ψηφιακές οθόνες και μικρές γωνίες γνώσης. Ο μικρός μας κατενθουσιάστηκε. Ξέρατε ότι υπάρχουν μόνο 36 περιοχές στον κόσμο, τα λεγόμενα hot spots βιοποικιλότητας, που καλύπτουν μόλις το 2,5% της γης και φιλοξενούν πάνω από το μισό των ειδών του πλανήτη? Είδαμε πως κάθε τέτοια περιοχή είναι ένας πολύτιμος θησαυρός ζωής. Και μετά είδαμε τη μέλισσα. Αυτό το μικρό πλασματάκι είναι υπεύθυνο για την επικονίαση 25.000 ειδών φυτών και χωρίς αυτή η τροφή, τα φρούτα, ακόμη και τα χρώματα που βλέπουμε γύρω μας θα έλειπαν. Φτάσαμε και σε μια ακόμη εντυπωσιακή διαδραστική ενότητα για την κλιματική αλλαγή και τους κινδύνους. Η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει, το κλίμα θερμαίνεται, τα είδη κινδυνεύουν. Έκπληξη για μας ήταν η τράπεζα σπερμάτων του φυσικού κόσμου. Η ιδέα ότι τα φυτά από όλο τον κόσμο συγκεντρώνονται, καταψύχονται και φυλάζονται για το μέλλον μας έδωσε ελπίδες ότι η ζωή συνεχίζεται. Στο τέλος καθίσαμε μπροστά στο μεγάλο video wall, μάθαμε πως όλα τα κομμάτια της γης συνδέονται μεταξύ τους από το Big Bang μέχρι και σήμερα και ότι η φύση δεν πάβει να μας εκπλήσει. Επισκεφτείτε και εσείς την έκθεση Βιοποικιλότητα, όλα συνδέονται, στο Εθνικό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή και δείτε με τα μάτια σας πως κάθε ζωή έχει το ρόλο της.